Απόκριες. Όμως οι απόκριες των Καλάς δεν έχουν ένα χαρακτήρα απλής διασκέδασης, κάθε άλλο. Είναι εκπαιδευτικές, είναι τελετουργικές απόκριες. Ετοιμάζονται οι μάσκες. Ένα από τα ζώα είναι ο Μαρμαντού, ο θρυλικός πυθικάνθρωπος, ο χιονάνθρωπος των Ιμαλαίων, που ζει σε εκείνα τα μέρη σύμφωνα με τις παραδόσεις τους, μια μορφή Homo erectus ή πυθικάνθρωπο. Η αρκούδα. Η αρκούδα είναι ζώο ιερό. Why are you holding it? We are playing just. Do you want to wear it? Yes. And you will go to the festival? Yeah, I will go to the festival, then I will dance. Αναπαράσταση του κυνηγιού. Η αρκούδα. Το κυνήγι όμως έχει απαγορευτεί από την πακιστανική κυβέρνηση επειδή τα λίγα ζώα που υπάρχουν στις κοιλάδες, τα άγρια ζώα όπως η αρκούδα, η τίγρης, αλλά και το σάρα, ο έγαγρος, κινδυνεύουν να εξαφανιστούν. Αυτό για τους Καλάς ήταν πολύ μεγάλο πλήγμα επειδή ζούσανε από το κυνήγι. Η αναπαράσταση του κυνηγιού είναι πανάρχια και είχε και χαρακτήρα εξευμηνισμού των θεοτήτων προκειμένου να φέρουν άφθονο κυνήγι στο λαό των Καλάς. Εδώ κυνηγάν τον έγαγρο, το σάρα. Μυθικό ζώο, είναι το ζώο που έχει ταυτιστεί με τη φυλή των Καλάς. Θα έλεγε κανείς πως είναι το τεμικό ζώο των Καλάς. Φέρνουν τα ζώα που συλλάβαν, τα θυράματα, και τα παρουσιάζουν στους γαντέιρα, στους δημογέροντες. Όμως η αστυνομία τους συλλαμβάνει. Είναι βέβαια μια κομική αναπαράσταση της τραγωδίας των Καλάς. Παροδούν τους αστιφύλακες. Ο Φαϊζή λέει θυμωμένα: «Δεν μπορείτε να μας στερήσετε αυτό που κάνουμε αιώνες. Το κυνήγι είναι για μας η ζωή μας». Είναι οργισμένος. Το κυνήγι σχετίζεται με την πίστη μας, με τη θρησκεία μας, με το λαό μας. Ο Πόμπας Χάν έχει οικολογική συνείδηση. Τώρα θα συνεορτάσουμε με όλους, λέει, και δεν θα κυνηγήσουμε τα αληθινά ζώα. Γιατί κινδυνεύουν να αφανιστούν. Όντως, θα στηρίξουμε την κυβέρνηση του Πακιστάν σε αυτή την πολιτική. Άλλωστε και εμείς κινδυνεύουμε να αφανιστούμε. Είμαστε κι εμείς υποεξαφάνιση οντότητες. Κρασί. Ο μόνος λαός στην Κεντρική Ασία που φτιάχνει ελεύθερα και πίνει κρασί. Οι άντρες δίνονται γυναίκες και οι γυναίκες δίνονται άντρες. Η πανάρχια αυτή παράδοση που συμβαίνει και στην Ελλάδα. Το έθιμο που λέμε γυναικοκρατία. Κάποιος λοιπόν στη μέση χορευτής, ντυμένος γυναίκα, χορεύει. Οι γυναίκες το διασκεδάζουν και το απολαμβάνουν. Είναι η ώρα τους. Είναι η στιγμή τους. Και αυτή τη στιγμή δεν κάνουν μόνο αυτό, αλλά διαλέγουν και σύζυγο. Καρφώνουν τα μάτια τους στα παλικάρια που τους αρέσουν. Και έτσι τους προειδοποιούν ότι ενδιαφέρονται να τους παντρευτούν. Στην κοινωνία των Καλάς ευκολότερα διαλέγει η σύζυγος το σύζυγο παρά ο σύζυγος τη σύζυγο. Ταμπούρλο και αυλός. Πανάρχια, όργανα που δεν υπάρχουν στη γύρω περιοχή σε τόσο μεγάλο βαθμό, απαντούν ακριβώς στις κοιλάδες των Καλάς. Φοράνε οι άνδρες στο κεφάλι τους την καυσία, το κασόγκ. Είναι το αρχαίο μακεδονικό καπέλο. Οι γυναίκες το κουπάς. Είναι ακριβώς όπως η στολή των σαρακατσαναίων γυναικών του περασμένου αιώνα. Άλλωστε μια από τις μεγαλύτερες
πατριές των Καλάς λέγεται Σαρακάτ, κρατώντας τη μνήμη πιθανόν της καταγωγής τους από Σαρακατσαναίους πολεμιστές του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Οι Μακεδόνες στρατιώτες του Μεγάλου Αλεξάνδρου, όταν δεν φόραγαν την περικεφαλαία, φόραγαν αυτό ακριβώς το καπέλο που βλέπετε εδώ, την καυσία. Οι κόκκινοι Καλάς, οι Νουριστανοί, φοράνε την κόκκινη καυσία. Τώρα έχουν εξισλαμιστεί, αλλά παρακολουθούν τους γιορτές των Καλάς και συμμετέχουν σε αυτές. Δεν τους είναι εύκολο να αποκοπούνε από τις μνήμες τους. Ο περιστροφικός αυτός χορός θυμίζει κάπως το χορό των Δερβίσιδων, των Σούφι του Ισλάμ. Οι Δερβίσιδες ήταν μια σέκτα του Ισλάμ, η οποία έχει επηρεαστεί πάρα πολύ από την αρχαία πλατωνική θρησκεία και από τον Πλωτίνο και από τα ελληνικά ηθικέθημα. Χορεύουν πάλι αντικριστά το χορό Τσα.